Εύτηναν χαμέτσι ελάμνες των Καθολικών, χέλησε αγούμενος Ιωαννίτσης. Εσύ λουφιάσεις το λαβέζι. Διαρχίνησε να χογλά. Κανήν, 100 αγιών, λάμνες. Βουρώ γλίωρα. Ευλόγησον γέροντα. Κοβάλισαν νερό από την αλακάτην. Τζιεν τώρα μαγειρεύτηκα για την τράπεζα. Βάλε κουλάκι. Θέλεις άλλος που να βοηθήσεις στη μονή. Ήταλος. Ο οικονόμος Χαράλαμπος πάει στο Ιάστη να ζητήσει και βοήθεια από τους Ρωμιούς για μέ. Πολλά όξυπνος εσύ. Σε χρειάζεται εσύ ο Χαράλαμπος Αντάμα. Μη βοηθείς. Αντιλωσιάζετε με. Μα αφού έτσι γνωρίζετε εσείς. Ακριώνουμε τζιέν φόβουμε. Άρκοψες. Τη τσικατσίν. Φεύγεις. Έτσι ο Χαράλαμπος. Ο ηγούμενος Ιωαννίκιος με ενημερώνει αναφορικώς με την αισιά την έμπεια και το βαρύτατον χρέος ενώπιον των οποίων βρίσκεται αντιμέτωπος η περίπλεπτος μονή σας. Η αρπακτικότητα των Τούρκων αγάδων σας έχει αφαιμάξει εκεί κάτω όπως δύναμε να συμπεράνουμε. Είστε διάκονος όπως πληροφορείτε. Ο ηγεμονικός ναός Αγίας Παρασκευής έχει ανάγκη εφημερίου. Ο σάφτος δε και στην αυλή υπάρχει ανάγκη πνευματικού, ο οποίος ατελεί το μυστήριο της εξομολογήσεως. Θα μας χαροποιούσε ιδιαιτέρως η πλήρωση αυτών των θέσεων από εσάς Κυπριανέ, αφότου προηγουμένως ανέλθετε στο βαθμό του πρεσβυτέρου. Αμήν. Γέννητο. Απόστολε ή Πατρέ, ολοκληρώσατε επιτυχώς την αποστολή σας στην Αίγυπτο και την ίσον Κύπρο. Ποιες ειδήσεις κομίζετε από των Κυπριανών? Γι' αυτού Μακαριώτης, καθώς και πλήθος παροχών του Διονύσου, υπεσχέθησαν να συγγράμμωση διαγενέων χορηγιών εις τους σκοπούς του αγώνα. Εντούτοις. Δεν προτίθεται να συμμετάσχω σε ενόχληση στον αγώνα. Τούτο δεν είναι το μήνυμα που κομίζετε. Προσωπικός επίστην ότι η άποψη του Κυπριανού είναι φρονιμοτέρα επί του παρόντος. Θα πνιγεί στο αίμα η Επανάσταση και τότε ο Κυπριανός. Θα φέρει την αποκλειστική ευθύνη της σφαγής. Είστε ξεκάθαρος. Ας περιοριστούμε τότε στα οικονομικά συνεισφοράς των Κυπρίων και τα υπόλοιπα θα συζητηθούν εκ νέου εν ευθέτω χρόνο αναλόγως με την πορεία του αγώνα μας. Ο Απόστολος Πελοποννήσου, κ. Αντώνιος Πελοπίδας, ευρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη και ετοιμάζεται να αναχωρήσει για την Αίγυπτο, όπου συλλέξει τα χορηγία των εκεί Ελλήνων. Κατά την επιστροφή του θα συναντηθεί με τον Κυπριανό. Αποστήλατε του, σας παρακαλώ, ειδική επιστολή προς τον Ιεράρχη με το εξής περιεχόμενο. Μακαριότατο και φιλογενέστατο δέσποτα. Ο φιλογενέστατος κύριος Δημήτριος Ήπατρος με ευεβαίωσε περί τας γενναίας συνεισφοράς, την οποία η μετέρα Μακαριώτης υπεσχέθη προς αυτόν για το σχολείο της Πελοποννήσου. Όθεν, ως γενικός έφορος του σχολείου τούτου, κρίνω χρέος μου απαραίτητο να ευχαριστήσω την ημετέρα Μακαριότητα και να την ειδοποιήσω ότι η έναρξη του σχολείου εγγίζει. Κύριε Πελοπίδα, ετούτα έγινε το σχολείο σας. Προσέχετε για τον Θεό τέκνα, να μην υποπέσετε εις το παραμικρόν ελάττωμα. Μήτε με λόγων, μήτε με έργων. Όποιος εστούτος του τζερούς είναι απρόσεκτος, παιδεύκεται με τσεφαλική τιμωρία. Τέκνα, τα φορέματά σας να είναι σεμνά, τζεραγιάτικα, διότι έτσι προστάζει ο Αγά Εφέντης. Μακαριώτε, η κατάσταση σας περιπλέκεται. Ο Κιτσούκ Μαχμέτ γνωρίζει πως όλο και περισσότεροι Κύπροι επιβάζονται σε ελληνικά καράβια και σπέβδουν στην επαναστατημένη Ελλάδα να πολεμήσουν. Φοβούμαι πως κινδυνεύεται άμεσα. Οι Τούρκοι δεν δίστασαν ακόμα και τον Πατριάρχη Γρηγόρια να κρεμάσουν. Γιατί δεν φεύγετε από το νησί? Έναν μακράν ο θάνατός μου. Ήξευρω ότι περιμένουσιν την τζιολογία για να μην παστρέψουν. Έχετε ακόμη χρόνο να αναχωρήσετε από το νησί. Είπα σου το, διαχαμέ μενίσκο. Ενέσω μου Κυπριανέ, τα μάξι μου ζεμένο. Τα μάξι μου Κυπριανέ, ενέσω ατρουσιασμένο. Τζ' αν θέλεις για να προσπαθείς που σίγουρη κρεμάλαν, τζ' αν θέλεις που το θάνατο να φύγεις να γλιτώσεις, τα κοζρά τα είναι ανοιχτά, να πάεις να τυπώσεις. Εν φεύκο κι όρογλου, γιατί αν φύω, ο φευκός μου εναγεννεί θανατικόνη στους δρόμιους του τόπου, παρά το γέμαν τους πολλούς εν κάλιο του επισκόπου. Να με ανάνοιες επίσκοπε, τζεσίς καλοήλι, είστε τα ανθρώπους σαν χωριά, χαρκιά να εκμελάζω. Να ματωθήσουν ρωμιοί, να νούλοι τους χαζίλι, και με τον πρώτο λόγο σου να κέψουν, να μασάζουν. Εγώ σαν νου μου επίσκοπε, να σφάξω, να κρεμάσω. Τζιάνι μπορώ πως τους Ρωμιούς της Τζίμπρο να παστρέψω. Τζιάνι μπορεία τον κόσμο να γυρίσω, έθελα να σφάξω τους Ρωμιούς, ψησί να με αφήσω.
Ρωμιοσύνη εν φιλή, συνότζερη του κόσμου. Κανένας δεν ευρέθηκε για να την εξηλείψει. Κανένας για τη σέπιτη που τάψει ο Θεός μου. Η Ρωμιοσύνη εν χαθεί, όντως ο κόσμος λείψει. Θεέ, που νάκραν δεν έσες ποτέ στην καλοσύνη. Λυπήσου μας, τζιεδώσε πιο χαρά στη Ρωμιοσύνη.